Γεια σας. Ήθελα να σας δω. Γεια σας. Γεια σας. Είναι κανείς εδώ? Γεια. Κανένας. Κανείς εδώ? Λοιπόν, δεν είναι κανείς εδώ. Ω, κανένας δεν είναι εδώ. Κανένας. Κανένας. Να παίξουμε. Λοιπόν, τι γίνεται εδώ? Α, εσύ είσαι. Του Deckman. Ναι. Σε παρακαλώ, ήθελα μόνο να έρθω να παίξω. Δεν υπάρχει κανένας να παίξω. Ήταν πολύ παρέα. Σε παρακαλώ, κάνω παρέα. Έλα, μη κλαις. Θα σε φροντίσει, έλα, φοβάσαι. Θα σου ετοιμάσω κάτι να φας. Εντάξει, φοβάσαι. Θα κάνω παρέα μαζί σου, φοβάσαι. Μη κλαις. Έλα, μπορείς να με συγχωρέσεις για αυτά που σου έχω κάνει? Ναι, βέβαια μπορώ. Λοιπόν, ωραία είναι εδώ. Ναι, πολύ ωραία. Υπάρχει. Χρυσβάτα αυτό μπορεί να κρυώσεις. Ναι, αλλά εσύ θα κλάσεις. Ξέρω ότι κλάσεις πιο πολύ. Ναι, το ξέρω. Έχω πρόβλημα. Πρέπει να πάω steroids. Ναι, πρέπει να πάω steroids. Και χατηγές. Sonic, έλα κάτω. Έλα κάτω να είσαι στο σφύρι μου. Το ξέρω ότι το θέλεις. Έλα. Έλα, Sonic, δεν μπορώ να πω όλη μέρα. Έλα, το ξέρω ότι το θέλεις. Λοιπόν, ξέρεις κάτι. Θα μείνω εδώ, μου αρέσει πιο πολύ. Sonic, κατέβα τώρα. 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 Οχ, νομίζω ότι η Amy θα μας βουλιάξει στο πλοίο, ναι. Τι είναι αυτό, μια κλανιά. Ναι, μια κλανιά. Μια μεγάλη κλανιά. Μια μεγάλη κλανιά, μια μεγάλη κλανιά. Μια μεγάλη κλανιά. Α, έκλασα. Μαλακίες. Πούστη. Ωχ, Έκμαν, πιες πολύ χρόνο να έρθεις. Λοιπόν, έκαλες το δικό σου speech time να έρθεις. Ας βάζει Sonic, ας βάζει ήχους. Λοιπόν, βάηθηκα με τις μαλακίες. Να σας γαμίσω όλους, γιατί είμαι ο Έκμαν. Και μετά, θα σκέψω τα λεφτά και θα πάω να πάρω jackpot. Εντάξει. Θα πάω στο καζίνο, θα πάρω blackjack. Τι λες, blackjack? Ναι, θα σας γαμίσω όλους στο blackjack. Πάγος, κρυοπάγος, ο πάγος είναι κρύος. Γιατί σταμάτησες το πλοίο, Τι γίνεται εδώ? Συγγνώμη κύριε, πρέπει να δούμε τους πάγους. Τι? Α, μα δεν μπορείτε να το κάνετε αυτό. Ώρα για μάχη. Λοιπόν, είμαι ο Eggman. Sonic, δεν μπορείς να με νικήσεις. Θα χρησιμοποιήσω τις κάρτες του Yu-Gi-Oh μου να σε νικήσω. Λοιπόν, τώρα θα σε νικήσω με αυτό. Τη δύναμη του Eggman. Τώρα, επίθεση. Λοιπόν, λεφτά, χατιά. Jackpot στο τζόκερ, χαχαχαχα, θα σας νικήσω πολύ. Ναι, τι θέλεις? Θα αλλάξω το όνομα, εντάξει, κατάλαβες? Τι, το jackpot το τζόκερ είναι το καλύτερο όνομα, δεν τι έπαιζε, καθάει. Πιάσε με αν μπορείς. Sonic, δεν πας πουθενά. Όχι, δίκιο έχει, δεν μπορώ. Χέσια, Sonic, χέσια, χέσια. Έτσι, όχι, τον νικάει, του δίνει μία. Sonic, πρέπει να μ' ακούσεις. Μπορεί να είναι μια χρειά, τι κάτσε και μπορεί να αλλάξει. Εντάξει, μπορεί να είναι μια χρειά, αλλά Sonic, όχι. Πρέπει να χαλαρώσεις και να πάεις όλο step by step, κατάλαβες? Άμα μπορεί να το κάνω αυτό, μετά το άλλο είναι πιο εύκολο. Ναι, έτσι θα γίνει. Όχι, δεν τον έχουμε. Όχι, γιατί δεν είναι έτσι? Γιατί δεν φοβάται? Δεν φοβάται.
Ναι. Πού είσαι? Εντάξει τώρα δεν... Όχι. Τι θέλεις? Θέλω να πω μέσα. Θέλω να πω μέσα, σε παρακαλώ. Γιατί δεν θέλουμε εμείς? Είναι το Excyclone. Αλλά ποιος το δίκη? Θα σε πιάσω, καταπή. Η Έλα. Η Έλα? Η Έλα μπορεί να κάνει τι θέλει άμα βάλει το μυαλό της. Εκτός από τα παράθυρα. Όχι. Τι λες βρε καθάρι. Τώρα επίθεση. Τώρα θα δεις. Κλώτσα. Κλώτσα. Λοιπόν, δεν μπορεί να... Λοιπόν, δεν υπάρχει σήμερα, αλλά έμαθα ότι η ξεκούραση κάνει καλό σε όλους. Αν λέω ξεκουράζομαι. Κάνει καλό σε όσοι ξεκούραση. Και μετά η ζωή έχει τα πιο μικρά που μπορούν να... Sonic, το Excycle είναι έτοιμο. Θέλεις να φύγουμε? Γιατί... Γιατί να ησυχία.